Τι έχουμε πάρει να πούμε. Τι τάξη είμαστε τώρα εμείς, δυνατά πιτόλοι μου. Σίγμα τάφ είναι έκτη. Και το 2 είναι 2. Μία έκτη το σχολείο. 2. Η άλλη ποια είναι. Το 1. Λοιπόν, έχετε ωραίο σχολείο, πολύ ωραίο το σχολείο. Πήγα τώρα κάτω, παιδιά, έκανα μια βόλτα. Έχουνε θέατρο. Και έγινε και παράσταση πρόσφατα, γιατί κάτι σκηνικά εκεί πέρα είναι από πέρυσι. Τα παιδιά Η πριν... δικιά μας η παράσταση. Έλα, πες το κύριο Για Δημήτρη. πείτε. Εσύ τι ρόλο έπαιξες με τα κόκαλα, τα έχω μάθει όλα. Τη χρυσούλα. Τι? Μια χρυσούλα. Μια... Και ήσουν και πολύ καλή, λέει. Ήσουν και πολύ καλή. Και το κάνατε κάθε χρόνο, έτσι, δηλαδή, σας αρέσει αυτό που κάνατε για παραστάσεις θεατρικές. Ναι. Εγώ έπαιξα τον Κωστάκη. Ποιο κοστάκι. Ένα Κωστάκη. Ένα κοστάκι. Τι πιο έργο ήταν αυτό, παιδιά. Να ζει το Μεσολόγιο. Πώς? Να ζει το Μεσολόγιο. Να ζει το Μεσολόγιο. Όλοι ήμασταν πολύ ωραίοι. Τι είναι αυτό, δεν το ξέρω. Βασίλης Ρώτας. Αυτό ανέβηκε πρώτη φορά να φανταστείς για τα 100 χρόνια από την Ελληνική Επανάσταση. Ναι. Ο Κατράκης έπαιξε τον Πάνο, το γιο του παπά. Παρεμπιπτόντως παπάς στο έργο Θα έπρεπε να το ξέρω, δηλαδή, είμαι αδικαιολόγητο. Έπαιζε και. Έπαιζε και ο κύριος, βέβαια. Καλώς ήταν. Ναι. Ναι, λοιπόν, Γιάννη. Και τα παιδιά δώσανε Ρεσιτάλ, ρεσιτάλ έτσι. ηθοποιίας. Η δε Χρυσούλα, η Εύη δηλαδή, Αστέρι. Όχι μόνο εγώ, όλοι. Όλοι είχαν κάτι δικό τους καλό. Κοίταξε τι καλό κορίτσι. Είδες. Θα ήμουν καλό δάσκαλο, δεν θα είναι καλά τα παιδιά, δεν Μπράβο, κατάλαβα. μπράβο. Και στο δάσκαλο, μπράβο και στα παιδιά. Εντάξει, τι θα γίνει τώρα. Έχουμε πει όλα τα θέατρα, τα έχουμε αναλύσει το σύμπαν. Και δεν βράζουν τα ζωή. Βράζουν αυτά. Βράζουν. Ναι, λοιπόν, Πόση ώρα θέλουμε ακόμα να τα έχουμε. θα τα σουρώσουμε τώρα. Μην τα φάμε ομά. Όχι. Αυτά θα βράσουν και 15-20 λεπτά μαζί με τις σουπιές. Α, Οπότε, συνέχεια. αυτό είναι μόνο για το ξεπίκρισμα. Ωραία. Τώρα το μαγικό χεράκι, Να αλλάξουμε νερά και τέτοια. ναι, ναι, Μπορεί. μπορεί. Γιατί είναι περιποιημένο, δεν ξέρω αν είναι γυμνασμένο. Α, μπόρεσε. Εντάξει. Άλλη κατσαρόλα. Πες μια ατάκα από το έργο σου. Από το έργο που παίξατε τώρα. Θυμάσαι. Κάτι που σου Πες εκεί που πάει ο παπάς να σε ευλογήσει. Έρχεται ο παπάς. Πες το καλά, πες το καλά όμως. Τι, όχι, μην μου το παίρνεις. Είναι δικά μου. Μην μου το παίρνεις, να χαρείς. Είναι το κοκαλάκι της μανούλας μου, εγώ θα το φάω. Χεράκι, φέρε μας τα χόρτα. Ή δεν τα θέλουμε ακόμα. Θα τα φέρει τώρα, Ναι. αλλά θα ξεκινήσουμε με τις σουπιές. Α, εντάξει, για να σουπιές. έρθει. Έλα, Εύη. Πάρε τις σουπιές, είναι καθαρισμένες, λιμμένες. Επιμελώς. Έτσι, είναι έτοιμες για μαγείρεμα. Ρίξτε το μέσα στο ηλεκτρονικό. Όλο. Έλα, μπορείς, μπράβο. Και αυτό. Και όταν τελειώσουμε οι σουπιές θα είναι, παιδιά, έτοιμες προς βρόσιν. Τι σημαίνει αυτό. Γιατί να φάμε. Ναι, ρε. Έτοιμη για βράσινο. Όχι, καλά το είπες Το πρώτο το πες τα καλά τώρα. Προς βρόσιν. Για φάγωμα, δηλαδή. Έτσι δεν είναι. Όχι βράση. Εύη, Βρόσιν. ρίξε το λαδάκι μέσα. Για φάγωμα. Όλο. Όλο. Ωραία. Είναι η ώρα να ρίξουμε. Λοιπόν, θα μας στείλει η Παυλίνα τώρα. Μαγικό χεράκι. Ναι. Φέρ τα χόρτα, πες. Τα χόρτα. Μπράβο. Θα το κάνεις αλλιώς για να το παίρνει και η κάμερα. Θα το πλασάρεις, Γιάννη. Μπράβο. Έλα. Καμιά λέξη εδώ. Ωραία. Από το τόπο που λέει. Το βάτραχο πώς το λένε. Μπάτσακα. Μπάτσακα. Και δεν θυμάμαι που λένε το βάτραχο ζάπκα. Κάπου το λένε ζάπκα. Αυτό προφανώς κοντά στα Στα σύνορα. ζάπτικα. Στα ζάπτικα. Τα ζάπτικα. Κοντά στα σύνορα, γιατί Μάλλον στον Εύρο ήταν. είναι σλάβικο. Μου φαίνεται στον Εύρο, δεν θυμάμαι. Μπάκακας από πού βγαίνει, ξέρετε. Παυλίνα, Μπάτσακα. πάρε ρίξε τα Μπάτσακας. κρεμμυδάκια. Τα κρεμμυδάκια. Πώς ξέρεις εσύ δάσκαλε, το μπάτσακας είναι τιμιγορία του. Θα σε γελάσω. Και να πω εγώ. Τι είναι. Αν δεν είναι χαζός αυτό. Πάρε το σκόρδο. Είναι. Κουσβός. Κουσβός. Το σκόρδο. Κουσβός. Αυτή είναι η λέξη απαντάτη μόνο στην ορμηλία. Μόνο εδώ. Ναι. Τι θα πει έτσι, Κυρία, ψιλοχαζός, αν πεις δηλαδή κάποιον είσαι κουσβός, Ναι. Πάρε λίγο με το χέρι. Αυτός τώρα εκεί δεν είναι κουσβός, εκεί με τα μαλλιά αυτός. αυτός εδώ. Αχ, αυτές είναι καλά. Και ρίξε λίγο. Όχι όλο. Παράλληλη βράση. Καλά. Πάμε λίγο. Ωραία. Τώρα το δυόσμο. Ωραία, Παυλίνα, είσαι και τραυματίας τώρα και σε βάζουμε να κάνεις πράγματα. Έλα. Να ρίξω λίγο. Ναι, ναι, ρίξε.
Πω, τι ωραία υλικά. Έτσι και να τρώτε, όχι γαριδάκια και γύρους. Εμείς τα μαγειρεύουμε. Ναι. Τώρα, Στο σπίτι. λίγη ζάχαρη θα ρίξεις Όπα. Άμα δεν πάρει φωτιά η κουζίνα, αυτό να είναι σίγουρο. για να γλυκύνουμε λίγο τα... Πες κύριε, καφέ θα κάνουμε. Γιατί. Ναι, Δική μας. πάρε, ρίξε. Καφέ θα κάνουμε. Γλυκό θα φτιάξουμε, πες. Γλυκό. Να γλυκίσουμε τα χόρτα γιατί έχουν μια πικράδα. Μπαίνει και στη μαγειρική ζάχαρη. Εύη, χρησιμοποιείται πολύ. Και στον κοιμά Ωραία. βάζουμε. Να το Εύη, ξέρεις. το αλάτι παρακαλώ και το πιπέρι. Καλό. Ναι, ναι. Είδες. Ωραία. Και το μοιράζει κιόλας, έτσι. Έλα, Βαγγέλη. Έλα. Δώσε ρε Γιάννη. Είσαι και μπρατσωμένος. Αλλιώς. Έτσι. Ωραία. Ρίξε και το λεμόνι τώρα, Γιάννη. Όλο. Καλά πάμε. Έχουμε τελειώσει με τα υλικά μας, τώρα θα περιμένουμε ένα τεταρτάκι. Λοιπόν, μέχρι να επιστρέψουμε για 15 λεπτά, θα μου πεις τώρα εσύ από αυτούς τους τρεις που βλέπεις εκεί απέναντί σου, 1, 2, 3, ποιος είναι ο κουσβός. Τώρα δεν γίνεται να τους προσβάλλω. Δεν φαίνονται καλά αυτοί τότε. Ο ψηλός. Ο ψηλός είναι κουσβός. Κουσβέ, βάλε ένα διάλειμμα κουσβέ. Break. Λοιπόν, έχουν περάσει 20 λεπτάκια. Έχουμε πει εδώ με τον Γιάννη και με τα παιδιά τα πάντα και με τα άλλα παιδιά που είναι πίσω και νομίζω ότι μαγειρευτήκαμε. Μαγειρευτήκαμε, είμαστε έτοιμοι να σερβίρουμε. Ναι, θες να κλείσεις την παιδιά. Ναι. Και την επικίνδυνη Κλείσεις παρακαλώ. Τι ωραία που το κάνεις, φαίνεται τόσο εύκολο. Είδες. Το κάνεις να φαίνεται εύκολο. Ενώ δεν είναι. Ναι. Ψωμιά έχουμε. Έχουμε. Ναι. Απ' όλα έχουμε. Τα είδες πουθενά. Αισθάνομαι ότι θα μου τα φέρει το μαγικό χεράκι. Εσύ παιδί μου είσαι γεννημένη καλλιτέχνη. Και τα πυρονάκια φυσικά θα μας τα φέρει το μαγικό χεράκι. Α, ωραία. Είδες. Ευχαριστώ, Μιχαήλ. Δεν προλαβαίνετε να ζητήσετε κάτι και γίνεται κατευθείαν. Τι ζώδιο είσαι εσύ, Εύη. Ζυγός. Ζυγός. Και πυρονάκια μαγικό χεράκι. Άμα η γυναίκα είναι ζυγός, μη φοβάσαι τίποτα. Δηλαδή, η γυναίκα μου παίρνει ζυγός, είμαι εξασφαλισμένος. Δεν Βέβαια, υπάρχει τελείως. κανένα, ωραία. Δεν υπάρχει καλύτερο ζώδιο για γυναίκα. Όχι, υπάρχει. Ποιο, Πολλά. πιστεύεις στα ζώδια εσύ. Όχι. Όχι, μπράβο, έτσι. Τι είστε εσείς, ρε, έχετε ετοιμάσει και το πλάνο δοκιμής. Ναι. Τι να το θέλουμε να στηθούμε, θέλουμε, έτσι. Ή μπορούμε να ξεκινήσουμε έτσι και το πλάνο δοκιμής, να πούμε. Όχι. Πείτε με, άντε ρε κουσβέ, πείτε. Άντε ρε κουσβέ. Λοιπόν, Βασίλη, επειδή είσαι ψεύτης, είπες ότι είσαι Ηρακλής, ενώ είσαι Παναθηναϊκός, τα έμαθα όλα εγώ. Ηρακλής είμαι. Θα αναλάβεις τώρα λοιπόν εσύ, γιατί είσαι διπλωμάτης, θα αναλάβεις να βρεις έναν τρόπο να δώσεις μία πάσα για το πλάνο δοκιμής. Τι είναι πάσα. Τι είναι πάσα. Μπάλα. Να βρεις ένα φινάλε μόνο. Πες, έχουμε τελειώσει τώρα. Και μας μένει να κάνουμε το πλάνο δοκιμής. Πώς θα τελειώσουμε τώρα. Τι θα κάνουμε. Να πω εγώ. Τι. Βρήκες. Ναι. Για πες. Ήρθε η ώρα για μαμ! Όχι σε μένα, στην κάμερα πες το κοινό ωραίο. Ήρθε η ώρα για μαμ! Εντάξει. Και μείνει ακίνητος. Άλλη μία. Μαμ! Κοίτα, κοίτα. Ήρθε η ώρα για μαμ! Και θα μείνεις έτσι. Πάμε. Ήρθε η ώρα για μαμ! Αυτό είναι. Η Άλτα,